मुअज़्ज़ज़ भी दोस्तों, मेरी किताब आज़ादी की खातिर से हज़रत कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी पर एक फ़िल्म तैयार की जा रही है, जिसकी ज़िम्मेदारी म्यूज़िक पोर्ट ने ली है और बहुत जल्द TV4U पर पेश की जाएगी. Μεταφρασμένα ποίηματα ή κείμενα ή αντίστοιχα ελληνικά έργα παρουσιάζονται σε αυτό το μέρος του καναλιού, την ελληνική λογοτεχνία. Μπορείτε να υποβάλλετε και δικές σας ελληνικές δημιουργίες για να προβληθούν στο κανάλι μας. Γεια σας, είμαι η Τσικίκο. Έγραψα 2 ποίηματα σκεπτόμενοι την αξία των ανθρώπων και ίσως της αγάπης. Ελπίζω να σας αρέσουν. Η πτώση. Κλείνω τα μάτια μου, παίρνω μια βαθιά ανάσα. Η καμένη γη γεμίζει ζωηρά μαγαζιά. Παίρνω το καλάθι μου, χτυπάει η καμπάνα. Ο κρότος της νεκρώνει τη δική μου μοναξιά. Όλοι μας μαζευτήκαμε και πάλι στα τυφλά, στα μαγαζιά με τα πιο χαμηλά ράφια. Η κουρασμένη πελατεία δεν γνέφει πιο ψηλά, σχεδόν στο πάτωμα είναι καρφωμένα τα μάτια. Σήμερα αγόρασα αντικείμενα πολλά, δεν ξέρω αν τα χρειάζομαι ή αν τα θέλω. Ξέρω όμως ότι ήταν πολύ φθηνά, ήταν σε τιμή προσφοράς λέω, δεν φταίω. Μετά από χρόνια ήρθε νέο εμπόρευμα. Υπήρχαν καριέρες και εμπειρίες στις βιτρίνες. Ακριβά προϊόντα που πουλούνταν φθηνότερα. Και ορμήσαμε δίχως να πάρουμε ευθύνες. Και τότε μου συνέβη κάτι το ανήκουστο. Σε γνώρισα και σε ήθελα δίχως αιτία. Ο μικρός πρίγκιπας είπε λόγο ασήμαντο, καθώς αγοράζεται η αγάπη και η φιλία. Δεν πέρασε πολύς καιρός, αλλά σε ξέχασα. Πιάνεις χώρο, κλέβεις χρόνο, σε βαρέθηκα. Δεν σε θέλω πια, μάλλον γιατί σε έσπασα. Γιατί μ' αγάπησες, με ρώτησες και μπλέχτηκα. Τη μέρα που σε γνώρισα, όλα ήταν θολά. Δεν ξέρω τι σου βρήκα. Είχα πάρει έκσταση. Ξέρω όμως ότι έκανα πολύ καλά, γιατί ήταν η μέρα που ήσουν σε έκπτωση. Ξημερώνω. Ποιος είμαι εγώ που θα καθορίσω τι είναι αγάπη? Στον κόσμο αυτό δεν την βρήκα εγώ. Αυτή με βρήκε. Άλλοτε με φυλά, άλλοτε με πετά στη λάσπη. Δεν ξέρω από πού ήρθε ή ποιον σε πριν ανήκει. Και ποιος είσαι εσύ που θα καθορίσεις τι είναι αγάπη? Θαρώ είσαι ο ήλιος που θέλει δική του τη γη. Εκείνος που κοιτάει μόνο μέσα από το χρυσάφι, που αγοράζει αγνές ψυχές και τους αφήνει πληγή. Δεν είσαι όμως μόνο ένας, είσαστε πολλοί. Σε όλους σας έλειψε της αγάπης το κάλεσμα. Την πιάσατε μονοβραδείς για την πτυχή της την καλή και το επόμενο πρωί τη βάλατε στην τράπεζα. Αλήθεια, τι νιώσατε? Ζήσατε την αλλαγή? Το ξέρετε ότι αγαπήσατε στα ψέματα? Θα μάθετε λοιπόν, μόλις χαράξει η αυγή, πως αγοράσατε μια απομίμηση του έρωτα. Όχι, δεν θα καθορίσω τι είναι έρωτας. Ούτε εγώ, ούτε εσύ, ούτε αυτοί μπορούν. Αυτός δεν χρειάζεται της ανθρώπινης έρευνας. Όμως χωρίς αυτόν, οι άνθρωποι πονούν.